Μάρκο, παιδί μου, τι κάνεις εδώ? Άσε, πατέρα. Άσε. Η ζωή. Η ζωή Τιλίνσκι, βοηθός. Όχι αυτή, μωρέ. Ποια? Η ζωή γενικά. Α, γενικά. Η ζωή είναι σαν ένα βαθύ ποτάμι που σε παίρνει και σε στροβιλίζει και δεν ξέρεις τέλος πάντων σε ποια ακτή θα σε πετάξει. Η αγάπη είναι ένα όνειρο που γεννιέται με ένα βλέμμα. Ζει με ένα χαμόγελο και πεθαίνει με ένα ψέμα. Μήπως έπεσες κατά λάθος στο θερμαϊκό και έπαθες τίποτα? Η Εύα που είναι? Στη Θεσσαλονίκη. Η Ελένη? Στη Θεσσαλονίκη. Εσύ γιατί είσαι εδώ? Έλα μέσα να μου κάνεις μια επισκόπηση της καταστάσεως. Είναι καλά? Καλά είναι. Δεν έχει ανάγκη. Είναι εκεί στο γραφείο του Αντώνη. Και τι κάνεις στο γραφείο του Αντώνη? Τι να κάνει, σηκώνει όλη μέρα τα τηλέφωνα. Και θέλει να κάνω κι εγώ το ίδιο. Ακούς, κύριε, δεν σπούδαζα εγώ 12 χρόνια για να κάθομαι να σηκώνω τηλέφωνα για 3 και 60. Πότε σπούδαζες εσύ? Λέμε τώρα. Α, λέμε τώρα, ναι. Και τι δουλειά έχει η Ελένη στο γραφείο του Αντώνη? Ποια Ελένη, ρε πατέρα, η Εύα? Α. Η Ελένη είναι στο σπίτι, κάθεται και ρεμβάζει στο θερμαϊκό όλη μέρα. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Γιατί καταλαβαίνω εγώ. Και τι τη ζήτησα? Να κατέβουμε στην Αθήνα να μιλήσουμε με τους ανθρώπους της δισκογραφικής που θέλουν να μου βγάλουν δίσκο, που με ζητάνε απεγνωσμένα. Να τους αγνοήσω? Αστιεύεσαι τώρα, τι να. Και πότε θα επιστρέψει? Θέλει, λέει, να δει για κάτι μόρια. Ποια μόρια, παιδί μου, η Ελένη ποτέ επιστρέψει? Α, η Ελένη. Η Ελένη δεν ξέρω. Πάντως, πατέρα, νομίζω πως μια μεγάλη καριέρα με περιμένει πίσω από την πόρτα. Να ρίξω μια ματιά. Πού? Μήπως βαρεθεί η καριέρα και φύγει? Πατέρα, με κοροϊδεύεις? Γιατί το λες αυτό? Πατέρα, ξέρεις τι, θέλω να σου εξομολογηθώ ότι θέλω να κάνω κάτι δικό μου. Ξέρεις τι νομίζω? Νομίζω πως αυτή φοβάται αν κάνω μεγάλη επιτυχία πως θα με χάσει. Αυτό πρέπει να είναι. Αυτό είναι σίγουρα. Α, τα παιδιά τι κάνουνε? Δόξα τω Θεώ, όλοι οι άλλοι καλά είμαστε. Hello! Πώς φαίνεται ότι έρχεσαι από τη Μύκονο? Τι είναι αφεντικό, το κλείσαμε το μαγαζί? Άντε ρε, μ' αφήσατε μόνο εδώ πέρα καλοκαιριάτικα στην Αθήνα. Που ξεκίνησες γυμναστική, Είναι η πρώτη φορά που δεν με ενοχλούν οι μαλακίες σου. Μου έλειψες. Και εμένα ρε αφεντικό, έλα σου κάνω μια καλυτσάρα. Δεν φτάνεις από εκεί, συνέχισε τώρα. Αφεντικό, εκεί πέρα στη Μύκονο που ήμουνα και λιαζόμουνα με 10 μοντέλες τόπλες, εσένα σκεφτόμουν. Α, είσαι τόσο ανώμαλος. Με τους ιδιοκτήτες τι έγινε? Τίποτα, ψάχνω τον τελευταίο συνειδιοκτήτη να βάλει την υπογραφή του. Να μισώσουνε και τον βρούνε. Να πνιγεί στη θάλασσα, τον πατήσει τρένο. Ηρέμησε, ρε, ηρέμησε. Ηρέμησε. Θα το δηλώσουν να εξαφανιστείτε και θα πάει παρακάτω η υπόθεση. Α, καλά, εντάξει, αυτό είναι μεγάλη διαδικασία μέχρι να γίνει. Στο μαγαζί έχουμε δουλειά, πώς πάει? Από δουλειά πολύ νέκρα. Δεν βλέπεις, ρε, τι ρωτάς? Και άμα συνεχιστεί αυτή η νέκρα, μόλις πέσει ο πυρετός του Γιαννάκη και τον πάρω να πάμε στο χωριό. Α, και με τη μάνα μου να κάνουμε διακοπές μαζί. Άλλοι αγναντεύουν το θερμαϊκό, εμείς θα αγναντεύουμε τον αμβρακικό. Διονύση, Λέγε, μόλις χώρισα. μόλις μπαίνει ο καλός ο πελάτης στο μαγαζί, πως αλλάζει η ατμόσφαιρα, Πάλι στη Μύκονο ήσουν εσύ? Ρε χαμένε, πήγες και πούλης στο σπίτι στη Νέα Ζήχνη. Τι να έκανα, ρε Διονύση, είχα δυσκολίες τότε που είχα φάει τα λεφτά από το λογαριασμό του Μίτσου. Άσε με παρασκάσω, δεν βλέπεις, καφέ πίνω. Ωραία, και αφού το πούλησες, γιατί πήγατε διακοπές εκεί? Δεν της είχα πει τίποτα της Βίκης, πήρα τηλέφωνο τον καινούριο τον ιδιοκτήτη και του ζήτησα να τον νοικιάσω για το καλοκαίρι. Του εξήγησα και την κατάσταση. Τι του είπες δηλαδή, νίκιασέ μου το σπίτι που σου πούλησα? Του είπα ότι η γυναίκα μου είναι λίγο τζάζ και έχει κόλλημα να κάνει διακοπές στη Νέα Ζήχνη Ζερών. Αυτό το σπίτι και όταν το αγόρασες και όταν το πούλησες, στο χωρισμό σε έφτασε. Ρε εσύ Διονύση, μίλησε της. Πες και στην Ελένη να της πει τίποτα. Άμα βρεις που είναι η Ελένη, πες μου να της μιλήσω κι εγώ. Πού είναι η Ελένη? Τη χάσαμε? Το διαλύσαμε? Εσύ γιατί μιλάς σαν το Ζαμπέτα, ρε? Που είναι το καινούργιο μου στυλ. Και δεν θα κάνεις εκεί με το λάκι το γλυκούλι που κάνεις ότι παίζεις κι άσε μας εμάς. Άντε μπράβο. Ρε εσύ, υπάρχει κανένα ρολάκι να παίξουμε κι εμείς τίποτα? Κύριε Μάκη, είναι πολύ δύσκολη χρονιά φέτος. Θα προσπαθήσω να κάνω κάτι, αλλά δεν μπορώ να σου εγγυηθώ τίποτα. Είναι πραγματικά δύσκολη. Άμα πεις τίποτα στο Φιλιππίδη. Και ο Φιλιππίδης όταν χρειάζεται κάτι σε μένα έρχεται. Τι νομίζεις? Άστα. Όπως σου λέω, είναι δύσκολη χρονιά. Έλα, ρε, δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Έχω 3 παιδιά στο σπίτι, θα έχω και σένα. Το αποκλείω, δεν υπάρχει περίπτωση. Ρε εσύ Διονύση, για συμπαράσταση στο Μίτσο και στην Αφρούλα δεν πήγαν τα κακόμοιρα διακοπές και είναι εκεί πέρα στο σπίτι χουχουλιασμένα να πούμε μέσα στο κρεβάτι. Γιατί άρρωστα είναι? Όχι μόνο, δεν καταλαβαίνεις, μασάρουνε τώρα. Και επειδή μαρσάρουν αυτά θα φορτωθώ εσένα. Έχω 3 παιδιά και τώρα είναι άρρωστο, το καταλαβαίνεις? Ωραία, θα το φροντίσω εγώ. Θα του βάλω το θερμόμετρό του, θα του δώσω τα χάπια, το σιρόπι του, την πύρα του. Τι? Το σιρόπι του. Θα με βοηθήσει, φύγε. Μπαμπά, ξύπνα, ξύπνα, ξύπνα. Τι έγινε, παιδιά? Πονάω. Πονάει.
Πήγε στο τουαλέτα. Τι να της κάνω τουαλέτα ρε μπαμπά. Όσο περνάει η ώρα ανεβαίνει ο πόνος. Έχει πάει ο πόνος τώρα. Άμα σπάσουνε τα νερά ειδοποιήστε με. Μήπως έφαγες τίποτα και σε πείραξε να σου φτιάξω ένα χαμομήλι να σου πάρω λίγο την πίεση. Τι να της πάρεις την πίεση ρε μπαμπά, υποφέρει το κορίτσι. Διονύση, πάρε τη μαμά τηλέφωνο, θέλω τη μαμά. Τη μαμά, το ξέρετε τι ώρα, μέσα στην άκρη τη νύχτα την πάρω τη γυναίκα. Προτιμάς να χάσει τον ύπνο της ή να χάσει την κόρη της. Να θεμάσαι και στα χάσει την κόρη της. Να ειδοποιήσεις το 166. Όχι, θέλω τη μαμά μου. Έτσι και δεν είναι η μαμά μου, εγώ δεν πάω πουθενά. Θα πάθει τίποτα και θα τα έχεις κρίμα στο λαιμό σου. Να πάρω την Ιφηγένεια. Τη μαμά θέλω. Τη μαμά θέλει. Σήκω ρε Μάκη να βοηθήσεις και εσύ λίγο. Άμα σπάσουνε τα νερά ειδοποιήστε με. Πάρε τηλέφωνο, πάρε να δούμε τι θα γίνει με τα νερά. Με την Ελένη. Ναι, Βίκυ μου, αλλά εδώ Όχι, δεν πω τίποτα. Βίκυ, αυτή τη στιγμή γιορτάζουμε τα 20 χρόνια του Μέγκα. Εδώ κοιτάξτε, αυτό είναι. Τη γλέντια να φατεί κέφια. Αυτό είναι. Έχει έρθει ο γιατρός του, άνοιξα κάτι είναι. Γεια σου Ελένη. Σε είδε έτσι ο γιατρός, είχε αυτό το φοβερό προνόμιο. Βέβαια. Πάω γιατί ανακατεύομαι. Μάκη, χάλια, τέρμα η εγκυμοσύνη. Τόσα παιδιά έχεις, τι τα θέλεις κι άλλα. Εδώ ένα έχω εγώ και τραβάω τον παθόλ μου τον τάραχο. Διονύση, παίξε αδιαφορία. Αυτό παίζω. Το μόνο πράγμα που κάνει τις γυναίκες να τρέχουν από πίσω σου είναι η αδιαφορία. Τι είπα τώρα, δίψασα, πάω να πιω καμιά μπύρα στα φέρνω. Έτσι θα πας, με το αρκουδοτόμαρο και το σοφρακό. Όχι, θα βάλω κάτι. Γιατί να πάρεις, μια χαρά είσαι. Λες, Πήγαινε να ζήσου. Πήγαινε να ζήσου. Πήγαινε να ζήσου. Πήγαινε να ζήσου. Έκφυλε φανταρτζή. Αλλά και εσύ όλο το βράδυ χάιδευες ένα βλήτο. Καλά που δεν παντρεύτηκες. Πού σου ρε και σε είχα για πιστό. Τρελός και παλάβος για την Εύα και μόλις δούμε τα δύσκολα, να τα χέρια, να τα βλήτα, να τα ραδίκια, να τα αρμυρίκια. Τι λες μωρέ, ποια αρμυρίκια. Βίντεο κλιπ γυρίζαμε για το «Η αγάπη με ένα βράδυ» που θα βάλω στο δισκάκι. Και έπρεπε να χαϊδεύω μια αλίκη. Και εμείς που είμαστε. Πάρε ένα τηλέφωνο τον Νονό να σου δείξει τις κινήσεις. Τι είναι ρε κουνφού να δείξεις τις κινήσεις εσύ. Και όχι μόνο αυτό. Αυτή τη φορά δεν κοιτώνεις. Αλήτη. Κάθαρμα. Θα σαπίσεις κακομοίρη μου στη λάτσα. Γιατί ρε μπαμπά, το σκουπάκι το ξέχασες. Ήταν πιο καλή παιδαγωγική μέθοδος. Σιωπή! Κύχνα μην ακούσω. Κύχνα μην ακούσουμε! Δεν το σκέφτηκα μόνος μου όμως. Το σκέφτηκα μαζί με τη Φίφη. Και η Ελένη αντί για τιμωρία την πήρε αγκαλιά συγκινημένη. Ξέρεις τι σοβαρό ήταν αυτό που έκανε, εξής θα μπορούσε να πάθει η Φίφη. Ναι, αλλά το κάναμε για να γυρίσει πίσω η Ελένη. Δεν περάσαμε καλά αυτά τα 2 χρόνια. Καλά περάσαμε. Δεν θέλουμε να σε βλέπουμε στην τηλεόραση να μιζεριάζεις. Μιζέριαζα, Τι έκανες. Μιζέριαζα. Μούχλα είχες πιάσει αφεντικό. Τώρα πες μούχλα, τα ροκφόρ τα φέρατε. Το φέραμε. Θα πας μέσα να βοηθήσεις το Φώτη της Ατυριάς στην αποδίκη. Πήγαινε, τσακίσου!